Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω απόψε ένα μαθηματικό θαύμα που συνδέεται με τον αριθμό 19. Το θαύμα αυτό έχει να κάνει με κάποια αρχικά στο Κοράνιο ενιγματικά γράμματα που ξεκινάνε, και το Κοράνιο λέει δύο στίχους για το που συνδέονται με τον αριθμό 19. Ας διαβάσουμε. Πάνω του είναι 19. Διορίσαμε τους αγγέλους για να φυλάνε την κόλαση και προσδιορίσαμε τον αριθμό τους, δηλαδή το 19, για να ταράζουμε τους άπιστους, για να πιστούν οι χριστιανοί και οι Εβραίοι για την ενίσχυση της πίστης των πιστών, για να αφαιρέσουμε όλα τα ίχνη αμφιβολίες από τις καρδιές των χριστιανών, Εβραίων και των πιστών, και να εκτεθούν αυτοί που τρέφουν αμφιβολίες στις καρδιές τους. Και οι άπιστοι θα πούν τι εννοούσε ο Θεός με αυτή την αλληγορία. Ο Θεός έτσι στέλνει στην παραστράτηση όποιον εκείνος αποφασίζει και καθοδηγεί όποιον θέλει. Κανένας δεν ξέρει τους στρατιώτες του Κυρίου σας. Έχω φέρει ένα παράδειγμα. Το κεφάλαιο 45 π.χ. ξεκινάει με τα αρχικά γράμματα χ και μη, χα, μιμ στα αραβικά, και έτσι όπως αυτό το κεφάλαιο και πολλά άλλα ξεκινάνε με αρχικά γράμματα. Είναι 7 κεφάλαια που ξεκινάνε με χα, μιμ, και υπάρχουν άλλα που ξεκινάνε με αλίφ, λαμ, μιμ, καφ, χα, για, αϊν, σαντ. Αλλά απόψε θα σας δείξω το μαθηματικό θαύμα με τα αρχικά χα και μιμ, που είναι γράμματα τα οποία ξεκινάνε με ενιγματικό τρόπο στις αρχές των 7 κεφαλαίων, από το κεφάλαιο 40 και μέχρι το κεφάλαιο 46. Παίρνουμε το Κοράνιο από την αραβική γλώσσα, το κεφάλαιο 40, που ξεκινάει με τα γράμματα αυτά, χα και μιμ, και κάνουμε αντιγραφή το γράμμα χα στα αραβικά και κάνουμε επικόλληση στο πρόγραμμα Microsoft Word Office για να δούμε τα αποτελέσματα, και όπως βλέπετε είναι συνολικά 64 γράμματα χα. Αυτό είναι το χα στα αραβικά και αυτό είναι το μιμ σε μεγαλύτερο μέγεθος. Και εδώ έχω κρατήσει ένα αρχείο με τα 7 κεφάλαια, τα μοναδικά δηλαδή από το 40 έως το 46, που ξεκινάνε με αυτά τα αρχικά χα και μιμ. Δεν υπάρχουν αλλού στο Κοράνιο που να ξεκινήσουν με αυτά τα αρχικά. Είναι 64 γράμματα χα, και να δούμε και τα αποτελέσματα για το γράμμα μιμ, και το ίδιο ό,τι συμβαίνει εδώ συμβαίνει και με τα άλλα κεφάλαια που ξεκινάνε με αυτά τα ενιγματικά γράμματα στην αρχή των κεφαλαίων αυτών. Π.χ. υπάρχουν στο κεφάλαιο 2 το αλίφ, λαμ, μιμ, και υπάρχει π.χ. στο κεφάλαιο 19 το καφ, χα, για, αϊν, σαντ, 5 γράμματα. Το σύνολό τους είναι 798, δηλαδή είναι 19 επί 42. Και σήμερα ήθελα να σας δείξω τα 7 κεφάλαια που ξεκινάνε με τα γράμματα χα και μιμ. Και εδώ έχουμε φτάσει στο κεφάλαιο 41. Εδώ ξεχωρίζουμε λίγο τα γράμματα χα και μιμ, που είναι τα αρχικά για το κεφάλαιο αυτό. Είναι ενιγματικό για πολλούς αυτό το φαινόμενο, και πολλοί δεν το ξέρουν, και ήθελα να σας το παρουσιάσω με τρόπο ώστε να είναι live, να μην υπάρχει κάτι που να αμφιβάλλετε. Μπορείτε όλοι σας να το κάνετε στα σπίτια σας. Αν πάτε στη σελίδα www.tanzil.net θα μπορείτε να κατεβάσετε το Κοράνιο στην αραβική γλώσσα από εκεί και να το κάνετε στο σπίτι σας, ακριβώς αυτό που κάνω εγώ. Λοιπόν, και στο κεφάλαιο 41 βλέπουμε έχουμε 48 γράμματα χα και 276 γράμματα μιμ. Και καθαρίζουμε το πεδίο για να κάνουμε την επόμενη αναζήτηση για το κεφάλαιο 48, και εξακολουθούμε πάλι να κάνουμε την ίδια διαδικασία με το ίδιο τρόπο. Στην αρχή κάνουμε επικόλληση πάνω στο πρόγραμμα Microsoft Word Office, το κεφάλαιο. Πάμε στην αρχή όπου ξεκινάει με τα γράμματα χα και μιμ. Τα ξεχωρίζουμε και μεταξύ του τα γράμματα, γιατί είναι δεμένα στην αραβική γλώσσα, και κάνουμε επικόλληση το γράμμα
αναζήτησε όλα και είναι συνολικά, όπως βλέπετε, 53 στοιχεία, 50 γράμματα χ στο κεφάλαιο 42 και έτσι και με τα υπόλοιπα. Αυτό που ήθελα να σας πω ότι είναι ότι την αποκάλυψη αυτού του θαύματος, μαθηματικού θαύματος, την έχει κάνει ένας κύριος ονόματος Ρασάντ Χαλίφα, ο οποίος δολοφονήθηκε από την Αλ-Κάιντα στις Ηνωμένες Πολιτείες το έτος 1990 και λέγεται επίσης ότι αυτό είναι η πρώτη δολοφονία του Αλ-Κάιντα στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο έδαφος των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτός ο άνθρωπος δηλώνει ότι δήλωσε, δεν ζει πλέον, δήλωσε ότι είναι απεσταλμένος του Θεού και ότι το τέλος, η συντέλεια του κόσμου θα έρθει το έτος 2280. Το όνομά του συνδέεται με το θαύμα γιατί το όνομά του είναι Ρασάντ και προέρχεται από τη ρίζα, στην αραβική γλώσσα, τη ρίζα της λέξης είναι Ρασάντα, το όνομα αυτό, Ρασάντ, και αυτή η λέξη Ρασάντα, που σημαίνει αυτός που καθοδηγεί στο σωστό δρόμο, αυτή είναι η έννοια της λέξης, συμβαίνει να είναι 19 φορές στο Κοράνιο και ο ίδιος ο Ρασάντ Χαλίφα γεννήθηκε το έτος 1935, 19 Νοεμβρίου. Εδώ έχουμε φτάσει στο κεφάλαιο 43 με την αναζήτηση και ήθελα να σας πω επίσης ότι το σημερινό Ισλάμ, όπως λέει ο Ρασάντ Χαλίφα, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με αυτό που λέει το Κοράνιο και είναι εκτός πορείας, εκτός δρόμου του Θεού, όπως το λέει χαρακτηριστικά ο Ρασάντ Χαλίφα, όπως επίσης λέει και τις άλλες θρησκείες, ότι καμία θρησκεία σήμερα δεν εκπροσωπεί το δρόμο του Θεού και όλες οι θρησκείες είναι εκτός αυτού του δρόμου. Και ο Ρασάντ Χαλίφα λέει με έντονους τόνους ότι δεν πρέπει να λατρεύουμε τίποτα άλλο εκτός από τον Θεό και ότι όλα αυτά που κάνουν οι άνθρωποι σήμερα που λατρεύουν τον Μουχάμεντ και τον Ιησού ή την Παναγία ή τους Αγίους, και οι περισσότεροι χωρίς να το καταλαβαίνουν κιόλας, είναι ένα βαρύ έγκλημα για το οποίο θα λογοδοτήσουμε, και γιατί όλη η ύπαρξή μας συνδέεται με το λόγο αυτό της λατρείας μόνο αυτού που μας δημιούργησε, αυτό που δημιούργησε το σύμπαν και μας, το Θεό δηλαδή. Και έχουμε φτάσει, όπως βλέπετε, στο κεφάλαιο 45, κάνουμε εγγραφή. Πρέπει να προσέξουμε να μην κάνω κανένα λάθος, γιατί το παραμικρό λάθος θα φανεί μετά στα αποτελέσματα και δεν θα έχουμε ένα αποτέλεσμα που θα είναι πολλαπλάσιο το 19, δηλαδή το κάθε γράμμα μετράει εδώ και βλέπουμε ότι υπάρχουν 31 γράμματα στο κεφάλαιο 45 και το κρατάμε στο αρχείο που έχω κρατήσει για να τα δούμε καλύτερα σε μεγαλύτερο μέγεθος, και κάνουμε αναζήτηση επίσης το γράμμα μιμ και βλέπουμε ότι υπάρχουν συνολικά 200 γράμματα στο κεφάλαιο 45, 200 γράμματα μιμ δηλαδή, και μας έχει μείνει το τελευταίο από τα 7 κεφάλαια που ξεκινάνε σηματοδοτούμενα με τα γράμματα χ και μιμ, και καθαρίζουμε εδώ πάλι το τοπίο και βλέπουμε τα αποτελέσματα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι Ισλάμ δεν είναι όνομα, είναι αραβική λέξη, σημαίνει υποταγή στο Θεό και ειρήνη ταυτόχρονα. Είναι ο συνδυασμός δύο λέξεων της αραβικής γλώσσας. Επίσης και το μουσουλμάνος είναι περίπου το ίδιο, πάει να πει υποταγμένο στο Θεό και ειρήνη ταυτόχρονα. Και η λέξη Allah δεν είναι όνομα επίσης, απλώς είναι η αραβική λέξη για το Θεό, και όλες αυτές οι παρεξηγήσεις που έχουν γίνει με το Ισλάμ σήμερα είναι λόγω περισσότερα της
πολιτικής που ακολουθούν οι ημάμιδες στα πολλά θέματα, και με αποτέλεσμα να υπάρχει μια διαστρέβλωση της αλήθειας. Αυτοί ακολουθούν κάποιες άλλες πηγές νόμου για τη θρησκεία, όπως είναι το Χαντίθ και το Σούνα, δηλαδή κατά την άποψή μου τα οποία είναι παραμύθια και δεν έχουν να κάνουν σε τίποτα με το Κοράνιο. Το Κοράνιο, όπως βλέπετε, είναι μαθηματικά κωδικοποιημένο και δεν έχει να κάνει σε τίποτα με αυτά τα πράγματα και με όλα αυτά που λένε αυτοί, και γενικώς η θρησκεία αυτή έχει παραεξηγηθεί, και το Κοράνιο μπορεί να είναι ένα από τα πιο παραεξηγημένα βιβλία παγκοσμίως. Γι' αυτό το λόγο ήθελα απόψε να δείτε τις πίνακες που έχω δημιουργήσει με τα αποτελέσματα αυτά από την αναζήτηση των 7 κεφαλαίων. Πήρα ένα παράδειγμα από το μαθηματικό θαύμα. Αυτό είναι μόνο ένα μέρος του μαθηματικού θαύματος, του αριθμού 19, και θα ήθελα να δείτε μόνοι σας τα αποτελέσματα. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς θα διακόψουν το βίντεο αυτό για να δούνε προσεκτικά τους αριθμούς αυτούς και να το συνδέσουν με την προφητεία στο Κοράνιο που συνδέεται με τον αριθμό 19, και θα καταλάβουν μόνοι τους ότι πρόκειται για ένα μεγάλο θαύμα. Άλλωστε, μετά από τους στίχους αυτούς του Κορανίου, πιο κάτω το Κοράνιο λέει ότι αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας και καληνύχτα σας σε όλους. Γεια σας.